Γεια σας κορίτσια, να είμαι πάλι. Λοιπόν, στο σημερινό βιντεάκι θα σας ανακοινώσω εισαγωγικά τους στόχους μου για το 2013. Αυτό το βίντεο το κάνω με αφορμή ένα giveaway που κάνει η Κατερίνα, η Κατμάρ 1978. Θα έχω και το link του giveaway από κάτω αν θέλετε να πάρετε και εσείς μέρος. Στο οποίο giveaway, για να πάρουμε μέρος, για να κερδίσουμε το μεγάλο δωράκι που δίνει, χρειάζεται να κάνουμε ένα βίντεο και να πούμε τους στόχους μου για το 2013. Το βρήκα λοιπόν και εγώ πάρα πολύ καλή ιδέα και θέλω να πάρω και μέρος, οπότε θα σας πω τους στόχους μου για το 2013. Λοιπόν, δεν είναι κάτι ξεπραγματικό, αλλά γενικώς όταν βάζω κάθε νέα χρονιά, και πιστεύω όλοι μας το κάνουμε αυτό, το Γενάρη, βάζουμε στόχους υποτίθεται που θέλουμε να κάνουμε μέσα στο χρόνο που ήρθε. Αλλά μέχρι να τελειώσει αυτός ο χρόνος, τους έχουμε ξεχάσει τους στόχους μας, τουλάχιστον εγώ, και δεν τους κάνουμε. Εντάξει, τώρα βέβαια φέτος κάποιοι επιβάλλεται αυτοί που θέλω να κάνω εγώ, δηλαδή κάποια πράγματα επιβάλλονται να γίνουν, γιατί αλλιώς δεν μπορώ να επιβιώσω. Αλλά εντάξει, τους άλλους που είναι πιο απλοί, ίσως μέχρι το τέλος του χρόνου να μην τους κάνω. Εντάξει, θα το δείξει, θα το παλέψω πάντως. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ο πρώτος στόχος και κύριος και βασικός για μένα, που είναι ο πυρήνας για να γίνουν όλοι οι υπόλοιποι στόχοι μου πραγματικότητα, είναι να βρω μια δουλειά. Θέλω πάρα πολύ να βρω μια δουλειά. Αν έχετε και κάτι να μου προτείνετε, πολύ ευχαρίστως. Ψάχνω απεγνωσμένα για δουλειά, για το οτιδήποτε, το οποίο να έχω βέβαια τα προσόντα να το φέρω εις πέρας. Ναι, ψάχνω για δουλειά. Το πρώτο μου, δηλαδή το πιο βασικό στόχο που θέλω να γίνει μέσα στο 2013 είναι να βρω μια δουλειά. Αν βρω μια δουλειά και πληρώνομαι και έχω τα λεφτάκια μου και όλα αυτά, θέλω κάποια στιγμή, αν μας δοθεί η δυνατότητα, να πάμε με τα αγόρια μου ένα ωραίο ταξιδάκι. Οπουδήποτε. Δεν με νοιάζει. 2-3 μερούλες μου αρκούν. Λοιπόν, άλλοι στόχοι μου για το 2013 είναι να φτιάξω τις σχέσεις μου μεταξύ των ανθρώπων και της οικογένειάς μου και των φίλων μου. Π.χ. μέσα στο 2013 ξέρω και είμαι αδικαιολόγητη σε αυτό ότι παραμέλησα στα εισαγωγικά κάποιους από τους φίλους μου. Σας ζητώ συγγνώμη, το έχω κάνει ήδη βέβαια, αλλά θέλω φέτος να το παλέψω και να μην ξανασυμβεί αυτό. Θα είμαι πάντα πιο κοντά σας και δεν θα σας παραμελήσω. Το ελπίζω ότι και το εύχομαι. Επίσης θέλω να φτιάξω και τη σχέση μου με το αγόρι μου. Όχι πως έχει κάποιο πρόβλημα, αλλά γιατί να μην γίνει ακόμα καλύτερη. Αν μπορεί να γίνει ακόμα καλύτερη. Λοιπόν, και έχω πάρει και ένα σχετικό βιβλίο γι' αυτό. Όταν το διαβάσω θα σας πω τη γνώμη μου και τι tips δίνει. Λοιπόν, άλλος στόχος γενικώς για τη ζωή μου είναι να πάω ρυθμική ή aerobic. Γιατί ήθελα, όταν δούλευα στην παλιά μου δουλειά, είχα χάσει πάρα πολλά κιλά και είχα γίνει λίγο σκελετός, ας το πω έτσι. Και από το καλοκαίρι, περίπου τον Αύγουστο μέχρι τώρα, προσπαθούσα να πάρω κάποια κιλά και όλα αυτά και πήρα 7 κιλά. Ναι, 7 κιλά. Λοιπόν, δεν τα έχω πάρει γενικώς όλο το σώμα μου, γιατί εμένα είναι έτσι ο σωματότυπος μου και παίρνω στη κοιλιά και λίγο εδώ στο προγούλι, αλλά πιο πολύ στη κοιλιά, αν με δείτε δηλαδή κάπου, θα δείτε ότι είμαι σαν έγκυος, ειδικά αν έχω φάει κιόλας πριν, αφήστε το. Κατά τα άλλα το σώμα μου είναι όμως φυσιολογικό, αδύνατο. Τέλος πάντων, και θέλω να κάνω έτσι, επειδή γυμναστήριο δεν πρόκειται να πάω και ξέρω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να αντέξω και να γραφτώ δηλαδή για να πηγαίνω, σκέφτηκα τη ρυθμική που έκανα παλιά ή το χορό, έτσι ώστε να με βοηθήσει να φύγει, ας πούμε, το λίπος εισαγωγικά από τη δουλειά και να πάει παντού σε όλο το σώμα μου. Λοιπόν, αυτά σε γενικά. Το πιο βασικό είναι η δουλειά βέβαια. Και όσον αφορά το YouTube και γενικά όλο αυτό εδώ πέρα, θέλω να προσπαθήσω να γίνουμε καλύτεροι. Ήδη δουλεύω πάνω σε ένα πρόγραμμα έτσι ώστε να μπορώ να κάνω και κάποιο edit και
όλα αυτά στα βίντεο μου. Θα το παλέψω για να είναι έτσι πιο όμορφα τα βίντεο και πιο ευχάριστα σε εσάς. Θα προσπαθήσω να μην μιλάω τόσο πολύ για να μην σας κουράζω. Μπορεί να κάνω και κάποια άλλου είδους βίντεο, όχι να μιλάω για πολιτική ή οτιδήποτε. Επειδή φτιάχνουν τώρα, με έχει πιάσει μια μανία και φτιάχνουν διάφορες χειροτεχνίες και όλα αυτά. Βασικά τα βλέπω από άλλες που κάνουν βίντεο στο YouTube τις χειροτεχνίες, π.χ. Mac Barbie, και τις κάνω κι εγώ. Αλλά τις κάνω και με δικές μου παραλλαγές και σκέφτομαι, και το Σάββατο έχω και ένα ραντεβού για να δω πώς μπορούμε να διακοσμήσουμε και να φτιάξουμε κεριά. Ίσως κάνω κάποια βίντεο και γι' αυτό, να σας δείχνω και εσάς, για όσους ενδιαφέρονται και ασχολούνται με αυτά να βλέπουν, και φυσικά για τη μεγάλη μου αγάπη τα βιβλία. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά το YouTube και τα βίντεο μου. Θέλω έτσι να αλλάξω και λίγο τέτοιο, δεν ξέρω αν θα σας αρέσει, αλλά εμένα μου αρέσει και γιατί όχι. Λοιπόν, θέλω να πάει λίγο καλύτερα το blog μου, έτσι ώστε θα προσπαθήσω να κάνω περισσότερες αναρτήσεις και περισσότερα review για προϊόντα και να σας ενημερώνω, ας πούμε, για ένα προϊόν, να μην κάνω ολόκληρο βίντεο, ή να περιμένω να φτάσει κάποιο βίντεο στα αγαπημένα για να σας το δείξω εκεί και να σας πω δύο λόγια. Θα κάνω στο blog μου για να βλέπετε κι εσείς. Ας πούμε, τώρα έχω πάρει κάτι πραγματάκια που με έχουν απογοητεύσει. Ίσως κάνω ένα review στο blog για να σας πω ποια είναι αυτά, να προσέξετε κι εσείς και να δείτε γιατί δεν μου άρεσαν. Λοιπόν, πάλι μιλάω πολύ. Δεν θέλω να σας κουράζω άλλο. Θα πω μόνο στο τέλος, έτσι για να κλείσει το βίντεο, ότι είναι καλό να βάζουμε στόχους και να προσπαθούμε αρκετά για να τους πραγματοποιήσουμε, τέλος πάντων, να τους κατακτήσουμε εισαγωγικά. Βάλτε και εσείς τους δικούς σας στόχους φυσικά για το 2013. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, βάλτε και εσείς τους δικούς σας στόχους για το 2013, όποιοι κι αν είναι αυτοί, ό,τι κι αν θέλει ο καθένας, και προσπαθήστε να τους πραγματοποιήσετε και να τους κατακτήσετε εισαγωγικά. Είναι καλό να βάζουμε στόχους, πιστεύω, και να προσπαθούμε να βάζουμε στόχους τους οποίους θα βοηθήσουν και τους γύρω μας και θα μας κάνουν εμάς πιο πολύ καλύτερους ανθρώπους. Και εγώ δηλαδή, σαν και άλλον ένα κύριο στόχο που θέλω για το 2013 είναι να γίνω και λίγο καλύτερος άνθρωπος σε όλους τους τομείς. Αυτά λοιπόν από μένα, θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, ξέρετε, να περνάτε καλά. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.